Σήμερα έχουμε ένα καινούριο παιχνίδι. Είναι αυτό. Είναι ένα... Για τώρα εκείνη. Μισό λεπτάκι. Αυτό είναι ίδια. Πώς τα πήρα ίδια? Και αυτό. Αυτό εδώ τώρα το βάζουμε από εδώ πάνω. Έτσι, το βάζουμε πάνω. Και μετά πατάμε αυτό εδώ. Δηλαδή. Όλο ίδιο. Έναν τόνο είναι η διαφορά τους. Το μπροστά θα παίρνεις, το πίσω δεν παίρνεις. Okay. Αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι. Και λαμπυρίζει κιόλας. Δηλαδή από εδώ πέρα έχει ένα λαμπάκι. Από αυτό εδώ λαμπυρίζει. Δηλαδή όταν το τραβάς λαμπυρίζει. Κάνει φως. Χρώματα διάφορα. Και είναι τέλειο. Απλώς γιατί είναι πλαστικό, χαλάει γρήγορα. Το γαλάζιο. Είναι πολύ ωραίο και διαδραστικό, δηλαδή μια χαρά άτομα μπορούν να το παίξουν. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, δηλαδή μπορείς να περάσεις εύκολα τον χρόνο σου. Μια χαρά γρήγορα και είναι πολύ χρήσιμο. Πάμε 1 λεπτό να παίξουμε λοιπόν. Πάμε. Τα πλένω και όλα αυτά. Δεν φτάνω σε καμία. Παραλίγο να με σπάσει το χέρι. Παραλίγο αυτό εδώ να με σπάσει το χέρι. Παραγγελία έπρεπε να ήταν εδώ πριν 3 ώρες. Ναι, είναι λίγο σπαστικό, όμως μια χαρά. Μια χαρά. Bye. Τα λέμε. Αυτά εδώ τα δύο παιχνίδια. Bye.